Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα κάνουμε μια τυρόπιτα, θα σας δείξω μάλλον πώς θα κάνουμε μια τυρόπιτα στριφτή, η οποία είναι εύκολη, γρήγορη, χωρίς αυγά και πάνω απ' όλα μυρωδάτη και πολύ γευστική. Τώρα πάμε να σας δείξω τα υλικά. Εδώ πέρα έχουμε μισό κιλό φέτα. Το έχουμε τρίψει όπως βλέπετε με ένα πυρουνάκι, έτσι, και το έχουμε βάλει σε ένα μπολ. Έχουμε ανθότυρο, έχουμε εδώ πέρα ανακατεμένο άνηθο μαζί με λίγο δυόσμο, έτσι, πάρα πολύ λίγο. Αυτό είναι προαιρετικό, αν θέλετε το βάζετε, αν δεν θέλετε, δεν σας αρέσουν, μην το βάλετε. Έχουμε μία κρέμα γάλακτος, μία κουταλιά πιπέρι και σπορέλαιο για να λείψουμε το ταψί και τα φύλλα μας. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε, θα βάλουμε όλα μας τα υλικά μέσα, εδώ πέρα να τα ανακατέψουμε. Πρώτα θα βάλουμε το ανθότυρο και να το σπάσουμε με το πυρουνάκι σε κομματάκια, έτσι, εύκολο και γρήγορο, τάκα τάκα. Μετά θα ρίξουμε το δυόσμο μαζί με τον άνηθο. Ανακατεύουμε να πάνε παντού. Είναι πάρα πολύ εύκολη, παιδιά, και γρήγορη, τσακ μπαμ. Έτσι. Και χωρίς αυγά μέσα. Τώρα θα ρίξουμε μέσα την κρέμα γάλακτος, μία κρέμα γάλακτος μικρή, και θα έχει και πάρα πολύ ωραία γεύση αυτή η πίτα. Θα αδειάζουμε μέσα. Πάει και αυτό. Το πιπεράκι μας και ανακατεύουμε να πάει παντού και να δέσει αυτή η ωραία γέμιση. Μισό λεπτό να πάρω τη μαρίζ. Αυτό ήταν. Βλέπετε τι ωραία γέμιση έχει γίνει, έτσι. Και τώρα σε λίγο θα πάμε να τη βάλουμε στο ταψί, να στρώσουμε τα φύλλα, να κάνουμε τα σαλιγκάρια μας και να την ψήσουμε μετά. Λοιπόν, προς το παρόν όμως, και πριν το κάνουμε αυτό, εγώ θέλω να πάτε στο κανάλι μας, να κάνετε εγγραφή, subscribe δηλαδή, να κάνετε follow την Τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook και στο Instagram και στο Twitter, για να μαθαίνετε πρώτοι τα τελευταία νέα μας και τις καλύτερες συνταγές. Πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη στριφτή πίτα μας σαλιγκάρι, τυρόπιτα. Έχουμε πάρει φύλλο κρούστας, παίρνουμε ένα φύλλο, το απλώνουμε κάτω. Φύλλο κρούστας μπορείτε να πάρετε ό,τι θέλετε εσείς, ό,τι μάρκα θέλετε εσείς. Λαδώνουμε, έτσι, παντού, να πάει λαδάκι παντού. Και θα πάρουμε δεύτερο φύλλο, να το βάλουμε από πάνω. Δεύτερο φυλαράκι από πάνω, όπως βλέπετε, ωραία, έτσι όμορφα. Και ξαναρίχνουμε λίγο λαδάκι. Να πάει παντού. Ωραία. Παίρνουμε τη γέμισή μας, 3 κουταλιές γεμάτες. 1, 2, 3 κατά μήκος, όπως βλέπετε, και απλώνουμε όμορφα και ωραία. Έτσι, ανεύκολη, παιδιά. Ας βάλουμε και λίγο ακόμα, ορίστε, εδώ. Πείτε μου τώρα, ο σκηνοθέτης δεν είναι καταπληκτικός? Ναι. Λοιπόν, πάντα όταν θέλουμε να την κάνουμε στριφτή, τη λύγουμε πρώτα από το πλάι, για να μην μας σχηθεί και μας βγει απ' έξω η πίτα μας. Το στριφτάρι μας, η γέμιση. Έτσι. Λοιπόν, εδώ και τη λύγουμε σφιχτά, παιδιά. Πάει ο σκηνοθέτης να μου φάει το κανάλι. Αυτό είναι, τάκ τάκ, το βλέπετε πως ρολάρει.
Λοιπόν, το πρώτο το κάνουμε σαλιγκάρι, το στρίβουμε και το βάζουμε στο κέντρο και μετά πάμε τα υπόλοιπα και τα βάζουμε γύρω του. Ακριβώς έτσι. Και πάει λέγοντας. Λοιπόν, έτοιμη η σαλιγκάρα μας εδώ πέρα, η τυρόπιτά μας. Τώρα θα ραντίσουμε με νερό και λάδι, έτσι, από πάνω για να γίνει τραγανή. Και έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας στους 200 για 10 λεπτά και θα ψήσουμε στον αέρα στους 180 για περίπου 40 λεπτά με 1 ώρα. Θα σας πούμε μόλις τη βγάλουμε. Η πίτα μας είναι έτοιμη, όπως βλέπετε έχει ροδοκοκκινήσει, έχει ψηθεί όμορφα, ωραία. Την ψήσαμε για περίπου 45 λεπτά, έτσι στον αέρα στους 180, βλέπετε. Παιδιά, ερχόμαστε να ακούσετε το κράτς. Λοιπόν, είναι ωραία, είναι όμορφη. Λοιπόν, τώρα θα σας κάνω τη βασούλα. Είναι όμορφη, είναι ζουμερή, είναι τραγανή. Κοιτάξτε το κράτς, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγά. Φιλάκια πολλά. Ήρθα εγώ να σας χαιράσω. Ο σκηνοθέτας την έφτιαξε, μας έκανε και το ντεκόρ. Εμείς θέλουμε μια τυρόπιτα πλούσια, γι' αυτό τη γεμίσαμε πολύ. Θέλουμε να είναι τραγανή. Ακούτε. Είναι ο συνδυασμός των μυρωδικών που έβαλε και μέσα η κρέμα γάλακτος, εξαιρετική γεύση. Θέλω να τη φτιάξετε όλοι, θέλω να με πλημμυρίσετε με σχόλια. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Θέλω subscribe, να κάνετε εγγραφή γιατί είναι δωρεάν. Και τώρα εγώ εδώ πέρα θα τη φέρω κοντά σας να δείτε τι μπαμπάτσικη, ζουμερή, λαχταριστή τυρόπιτα έκανε ο Δημητράκης μας. Βλέπετε, μοσχομυρίζει. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά!